Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ πολύ για την ανταπόκριση. Γεια σας κύριε Στεριόπουλε, σε εσάς, στους τηλεθεατές σας και προφανώς ξέρω πόσο κοντά είσαστε στα θέματα και της αυτοδιοίκησης. Προσπαθούμε να είμαστε κοντά και μιας και μας κάνετε συνεχώς την τιμή να μας δίνετε πρώτης τάξης πληροφορίες για αυτά τα οποία συμβαίνουν, οφείλουμε να ομολογήσουμε ότι είμαστε κοντά. Ο κύριος Κουρλέτης είπε ότι η απλή αναλογική εμβαθύνει τη δημοκρατία στην αυτοδιοίκηση. Η απάντηση ποια είναι? Κοιτάξτε να δείτε, ο κύριος Κουρλέτης θα έπρεπε καταρχήν να πει στον ελληνικό λαό πώς είναι δυνατόν να τον αδειάζει η ίδια η κυβέρνηση, ο ίδιος ο πρωθυπουργός και αυτός να μην έχει καταλάβει τίποτα. Δηλαδή είναι αυτό που λέμε στο χωριό μου, κάποιοι φτύναρε και εμείς νομίζαμε ότι βρέχει. Ναι. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση όμως προσπαθεί τώρα να καλύψει αυτά τα οποία θα δημιουργηθούν και θα τα θυμούνται αν δεν αλλάξουν οι τηλεθεατές σας, εάν συμβούν, ναι, το πόσο κακό θα κάνει στην διαδικασία από την απόφαση μέχρι το αποτέλεσμα να το βρει κανείς στην πράξη. Δηλαδή θα δημιουργήσει περαιτέρω συνθήκες ετεροδιοίκησης. Κατά την άποψή μου αυτό το πρώτο μέρος του επεισοδίου κλεισθένης 1 θα υπάρξει σύντομα ο Κλεισθένης 2, όπου εκεί θα βάλουν τον εκτελεστικό γραμματέα διορισμένο από τον Υπουργό Εσωτερικών σε κάθε Δήμο, όπου εκείνος προτάσει την καθημερινότητα μέσα από τη διαχείριση των χρημάτων τοπικών κοινωνίων ατ' εντολήν του Υπουργού Εσωτερικών και η εμβάθυνση την οποία πρεσβεύει και λέει ο κύριος Κουρλέτης μέσα από την ιδεοληψία που έχει προφανώς, θα είναι απλώς μια ακαδημαϊκή συζήτηση των Δημοτικών Συμβουλίων και τίποτα παραπάνω. Φανταστείτε, για να μην νομίζει κανένας τηλεθεατής σας ότι ίσως υπερβάλλουμε, ναι, σήμερα στο Δήμο Αθηναίων όχι μόνο δεν έχουν δημιουργήσει περαιτέρω αυτοδιοικητική διακυβέρνηση, αλλά βγάλαν μια επιτροπή ανάπτυξης και αναβάθμισης της Αθήνας όπως την ανέφερα, ναι, με ποσά που θα διαχειρίζονται αυτή η Επιτροπή με 8 υπουργούς, ένα μέλος από το Δήμο και ένα μέλος από την Περιφέρεια. Αντιλαμβάνεστε δηλαδή τις αποφάσεις των Δημοτικών Συμβουλίων. Ότι πάει περίπατο καταρχήν η αυτοδιοίκηση. Ακριβώς, δηλαδή είναι μια ετεροδιοίκηση, ένα υπαλληλικό προσωπικό που θα τους βάζουμε εκεί να τσακώνονται για ελάσσονο σημασίας θέματα. Θα βάλουμε και έναν εκτελεστικό γραμματέα στον Κλεισθένη 2, γιατί κατάλαβαν ότι θα σηκωνόντουσαν και οι πέτρες να τα κάνουν όλα μαζί και η αυτοδιοίκηση πάει περίπατο. Άρα λοιπόν από εδώ και πέρα, επειδή έχουμε και δεδομένη μία δήλωση του αρχηγού της Νέας Δημοκρατίας, του Κυριάκου του Μητσοτάκη, που την έκανε πριν λίγες μέρες και την παίξαμε πριν συνδεθούμε, ότι σε κάθε περίπτωση η Νέα Δημοκρατία θα καταργήσει την απλή αναλογική. Σε ποιο ακριβώς μονοπάτι βαδίζουμε? Κοιτάξτε, κύριε Στεριόπουλε, εγώ θέλω να είμαι πολύ σαφής. Καταρχήν η αυτοδιοίκηση δεν έχει προβλήματα με το εάν είναι απλή αναλογική ή πιο αναλογικότερη εκλογή. Και δεν ήταν το ζητούμενο αυτό στη χώρα. Δηλαδή, η χώρα δεν είχε θέματα αντιδημοκρατικότητας, είχε αποτελεσματικότητας. Αναποτελεσματικότητας. Σωστά. Άρα λοιπόν, αντιλαμβάνεστε ότι αυτό που λέει ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης είναι ένα ουσιαστικό ζήτημα το οποίο εάν δεν το πράξει και εκείνος, και πιστεύω ότι θα το πράξει γιατί το έχει πει πολλές φορές εδώ και ένα χρόνο, εφόσον όμως προηγηθούν οι εθνικές εκλογές, υπάρχει συγκρότηση της κυβέρνησης της επόμενης ώστε να μπορέσει πιθανολογώ πολύ άμεσα. Σωστά το τοποθετείτε χρονικά. Ναι. Έτσι χρονικά πρέπει να πάει για να συμβούν όλα έτσι όπως πρέπει. Προφανώς, διότι αν δεν γίνει έτσι, αντιλαμβάνεστε ότι ήδη το έγκλημα της αυτοδιοίκησης έχει ξεκινήσει και θα ολοκληρωθεί μέσα από τις διαδικασίες οι οποίες είδατε πώς περνάνε οι τροπολογίες. Ναι, ναι. Είδατε ότι 12 η ώρα τη νύχτα περάσαν διάφορες τροπολογίες άσχετες αλλά πολύ σημαντικές ψηφοθυρικές. Ας μην αναπτύξουμε αυτό το θέμα. Ναι. Και υπό αυτή την έννοια σε ένα Κλεισθένη 2 θα περάσουν και αυτό που σας λέω και ο κύριος Κουρλέτης θα βγαίνει και θα λέει άλλα πράγματα ότι κάναμε εμβάθυνση της δημοκρατίας. Λες και κανείς ενδιαφέρεται εάν
θα γίνει το πεζοδρόμιο του με μια ευάθυση ή αν δεν γίνει ποτέ μέσα από την προσπάθεια της ευάθυσης. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω κάτι πολύ απλό στο τέλος για να καταλαβαίνουν και οι τηλεθεατές. Γιατί αναφέρεστε συχνά στους τηλεθεατές και καλά κάνετε, γιατί ξέρετε ότι για αυτούς γίνεται όλη η κουβέντα. Προς από μόνη της αυτή. Είναι η ετοιμιγορία του κόσμου. Έτσι, είναι οι άνθρωποι έτσι. Που θα πρέπει πλέον να σκεφτούν, και είμαι σίγουρος γι' αυτό, το πώς θα προχωρήσει η επόμενη εποχή για την Ελλάδα από την ύφεση που όλα αυτά τα χρόνια περνάμε σε μια αναπτυξιακή προοπτική. Εγώ θέλω να ρωτήσω μόνο αυτό. Από μόνη της ως λέξη, η απλή αναλογική δεν είναι αρνητική έννοια. Αλλά όταν τη βάζουμε σε μια εκλογική διαδικασία για την αυτοδιοίκηση, όπως περιγράφεται πολύ σωστά από αρκετούς αυτοδιοικητικούς, δημιουργεί όλα αυτά τα προβλήματα σε εισαγωγικά και έξω από τα εισαγωγικά κυβερνησίας που όλοι έχουμε περιγράψει και γνωρίζουμε. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι διαφορετικό όμως. Αν αυτή η διαδικασία επιλεγόταν να εφαρμοστεί με μια χρονική, με χρονοκαθυστέρηση μιας πενταετίας, έτσι ώστε να διαμορφωθούν τα πλαίσια και οι συνθήκες, θα μένατε πάλι αρνητικός αυτό? Όχι βέβαια. Καταρχήν να σας ξεκαθαρίσω, κύριε Στεριόπουλε, όλο αυτό το άθλημα το οποίο υποτίθεται συνομιλούσαμε με το Υπουργείο Εσωτερικών, λέω υποτίθεται διότι τελικά δεν ήταν συνομιλία, διότι ένας συνομιλητής όταν λες 100 πράγματα, ένα πράγμα θα αποδεχτεί. Τίποτα από αυτά που λέγαμε που ισχύουν στην Ευρώπη, που ισχύουν σαν γενικές αποφάσεις, δεν υιοθετήθηκε από τη σημερινή κυβέρνηση μέσα από το Κλεισθένη. Ναι. Υπό αυτή την έννοια ήταν μια αυτιστική κουβέντα της κυβέρνησης, δηλαδή μέσα από μια προδιαγεγραμμένη... Σαν να ροκάνιζε χρόνο δηλαδή. Πώς? Σαν να κέρδιζε χρόνο για κάτι. Ναι, σαν να έλεγε ότι εγώ διαβουλεύομαι αλλά ξέρω τι θέλω να ψηφίσω. Ναι. Απ' την άλλη πλευρά λοιπόν, για να απαντήσω στο ερώτημα της αναλογικότητας, εμείς είχαμε πει, πάμε να κάνουμε ένα πιο ευέλικτο κράτος, πιο αποτελεσματικό, πιο γρήγορο, λιγότερο γραφειοκρατικό, το οποίο να είναι από το συγκεντρωτικό κράτος στην αυτοδιοικητική διακυβέρνηση, όπως είναι σε όλη την Ευρώπη, και μετά να κάτσουμε ευχαρίστως να κάνουμε αναλογικότερες διαδικασίες. Κανένα πρόβλημα. Εκείνοι όμως ούτε κάνανε καμία διαδικασία μεταρρύθμισης, όπως ακριβώς ονομάζεται το νομοσχέδιο. Απεναντίας δημιούργησαν από το συγκεντρωτικό, το υπερσυγκεντρωτικό κράτος, και συγχρόνως το μεγάλο πρόβλημα, γιατί λέγαμε και στο τέλος, θέλετε απλή αναλογική και πριν τη μεταρρύθμιση. Οκ. Okay. Δημιουργήστε όμως την κυβερνησιμότητα της επόμενης μέρας. Ναι. Ούτε αυτό δημιούργησα. Δηλαδή, αν αύριο γίνουν εκλογές αυτοδιοικητικές και δεν μπορούν να συνεννοηθούν μεταξύ τους οι τάξεις για να συγκυβερνήσουν στην Βουλή, πάβει να υπάρχει Βουλή και πάμε σε εκλογές. Στην τοπική αυτοδιοίκηση πάβει να λειτουργεί αυτοδιοίκηση. Δεν υπάρχουν εκλογές. Άρα λοιπόν, εδώ είναι ένα μεγάλο ζήτημα που δεν απαντήθηκε ούτε από τον κύριο Σκουλέτη, που αγαπάει την εμβάθυνση, αλλά εμβάθυνε την αυτοδιοίκηση. Και βεβαίως, θα έλεγα, εφόσον θέλουμε απλή αναλογική, γιατί βάζουμε τη δεύτερη Κυριακή με την ίδια δύναμη την οποία αποκτάσαμε από την πρώτη? Μάλιστα. Εφόσον λοιπόν θέλουμε απλή αναλογική, θα έπρεπε να μείνει στην πρώτη Κυριακή, χωρίς δεύτερη, και ο πρώτος να προσπαθεί να συγκροτήσει, όπως γίνεται στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, μια κυβερνησιμότητα μέσα από προγραμματικές οι οποίες θα συνθέτουν. Η δεύτερη Κυριακή τι θα δημιουργήσει? Θα δημιουργήσει συγκλήσεις μέσα από απροσδιόριστες δυνάμεις, οι οποίες ενδεχομένως δεν θα είναι μόνο κομματικοπολιτικές. Θα είναι ίσως και χρηματοοικονομικολογιστικές. Και αυτό αντιλαμβάνεστε θα είναι πολύ κακό στις τοπικές κοινωνίες γενικότερα. Για να πάμε και στην ουσία κλείνοντας. Ουσιαστικά αυτό που επιχειρεί η κυβέρνηση είναι να καλύψει το handicap που έχει, δηλαδή το μειονέκτημα των λίγων στελεχών στην αυτοδιοίκηση, κύριε Πατούλη. Είναι σαφές ότι αυτό μπορεί κανείς πλέον και έχει το δικαίωμα να το μεταφράσει έτσι. Η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, ΑΝΕΛ, αυτή τη στιγμή αυτό που σκέφτεται είναι... Και είναι αλήθεια αυτό. Έχω ελάχιστες δυνάμεις στην αυτοδιοίκηση. Ό,τι δεν ελέγχω το καταστρέφω. Και μέσα από αυτή την καταστροφή μπορώ να δημιουργήσω καινούργιες συνθήκες οι οποίες μπορεί να με φέρουν σε καλύτερο αποτέλεσμα. Αυτό όμως είναι μια κομματική ιδεολειψία η οποία
δεν έχει εθνικό συμφέρον. Δηλαδή, εις βάρος του εθνικού συμφέροντος βάζουν το κομματικό συμφέρον. Ναι. Και υπό αυτή την έννοια δώσαμε όλο αυτό το διάστημα τη μάχη, την οποία νομίζω η ελληνική κοινωνία την αναγνωρίζει, όχι από ιδεολειψίες, όχι από ζητήματα άλλα, από το εθνικό συμφέρον να καταλάβουμε ότι όπως ακριβώς λειτουργούν οι άλλες ευρωπαϊκές πόλεις, οι άλλες ευρωπαϊκές χώρες, το ίδιο θα έπρεπε να κάνουμε και εδώ για να πάμε στην ανάπτυξη και στην κανονικότητα.